Καλημέρα σας. Χαίρετε. Μαρία, πώς θα είμαστε άραγε, εάν έχουμε αφυπνιστεί εντελώς και έχει ανοίξει η εσωτερική μας όραση και έχουμε θυμηθεί ποιοι είμαστε, αλλά ακόμα δεν έχουμε βγει έξω από το όνειρο, εξακολουθούμε να είμαστε, έχουμε επίγνωση του ονείρου, αλλά πλήρως αφυπνισμένοι. Δεν θα νιώθουμε πολύ ασφαλείς? Θα νιώθουμε πολύ ασφαλείς και καθώς θα σκεφτόμαστε πως ήμασταν πριν, θα χαμογελάμε. Και έτσι δεν θα έχουμε καμιά ανάγκη να υπερασπιστούμε τον εαυτό μας. Ούτε να επιτεθούμε για να υπερασπιστούμε τον εαυτό μας. Ακριβώς. Θα είμαστε ασφαλείς όπως το πες. Δεν θα φοβόμαστε. Καλώς ήρθατε λοιπόν στο μάθημα 153 που περιγράφει αυτό ακριβώς. Η ασφάλειά μου έγκυται στο ότι δεν αμήνομαι. Σήμερα η κεντρική ιδέα είναι το να μην αμυνόμαστε. Καλύπτουμε τον εαυτό μας με αυτή την ιδέα καθώς προετοιμαζόμαστε να υποδεχθούμε την ημέρα. Σηκωνόμαστε δυνατοί στο Χριστό και αφήνουμε την αδυναμία μας να εξαφανιστεί, καθώς θυμόμαστε ότι η δύναμη Του κατοικεί μέσα μας. Ο Χριστός δηλαδή, η κατάσταση αυτή είναι μέρος του εαυτού μας και είναι μέσα μας. Είναι ο αληθινός εαυτός μας. Ακριβώς. Και ανακαλύπτουμε τον αληθινό εαυτό μας, ο οποίος έχει μία δύναμη που δεν τη φανταζόμαστε, προσπαθώντας εμείς να φτιάξουμε μία άλλη, δηλαδή έναν άλλον εαυτό, για να αντιμετωπίσουμε πράγματα. Έτσι. Εσύ που αισθάνεσαι να απειλείς από αυτόν τον κόσμο της αλλαγής, τις στροφές της τύχης, τις βραχυχρόνιες σχέσεις και όλα τα δώρα που απλώς δανείζει για να πάρει και πάλι πίσω, δώσε προσοχή σε αυτό το μάθημα. Ο κόσμος δεν προσφέρει καμιά ασφάλεια. Είναι ριζωμένο στην επίθεση και όλα του τα δώρα της φαινομενικής ασφάλειας είναι παραπλανητικές ψευδαισθήσεις. Επιτίθεται και μετά ξαναεπιτίθεται. Ο κόσμος δίνει αφορμή μόνο και μόνο για να αμυνθεί κανείς, διότι η απειλή προξενεί θυμό. Και ο θυμός κάνει την επίθεση να φαίνεται λογική στο όνομα της αυτοάμυνας. Ωστόσο το να αμήνεται κανείς είναι διπλή απειλή, γιατί αφενός επιβεβαιώνει την αδυναμία και ορθώνει ένα αμυντικό σύστημα που αφετέρου δεν μπορεί να λειτουργήσει επιτυχώς. Πείτε, τι είναι αυτό που γεννά την ανάγκη για άμυνα και πώς σιγά σιγά μας βυθίζει μέσα στην ψευδαίσθηση? Τι είναι αυτό που μου γεννά την ανάγκη για άμυνα? Τι γεννά την ανάγκη για άμυνα? Έχουμε 4 στάδια λοιπόν ψευδαίσθησης. Πρώτον, πείθομαι από το εγώ ότι μόνο και μόνο είμαι ένα σώμα και γι' αυτό ευάλωτη. Δεύτερον, επειδή νιώθω ευάλωτη, νιώθω απειλή. Τρίτον, επειδή νιώθω απειλή, θυμώνω και φοβάμαι. Και τέταρτον, επειδή θυμώνω και φοβάμαι, επιτίθεμαι και το ονομάζω αυτοπροστασία. Άρα μας λέει Σιουλία μου ότι η αυτοπροστασία είναι μόνο φόβος. Είναι αντίδραση στο φόβο. Ακριβώς. Αντίδραση στο φόβο. Και Αλλά προστατεύομαι? τελικά όχι. Γιατί νιώθω ξανά και ξανά απειλή. Καθώς δεν μπορώ να απαλλαγώ οριστικά από αυτήν. Επειδή δεν έχω απαλλαγεί από την ταύτιση με το σώμα και δεν έχω θυμηθεί ποιος είμαι αληθινά. Ερώτηση. Ποιο είναι ένα συμβολικό παράδειγμα του πιο φοβισμένου ανθρώπου στον κόσμο? Απάντηση. Αυτό. Ο Ρόκι, Ο Ρόκι. ο οποίος είναι όπως βλέπουμε τελείως οπλισμένος, πάνωπλος, το αντίστοιχο των ψυχολογικών αμυνών, μια πολύ γερή προσωπικότητα, πάνωπλη με άμυνα, αλλά όπως βλέπουμε και από τα μάτια του, από τον τρόπο που βλέπει, αν και έχει τη σκληράδα, έχει ταυτόχρονα και το φόβο. Και το φόβο. Είναι μέσα στο φόβο και ταυτόχρονα οπλισμένος εναντίον του, μυϊκά, με όπλα, με σφαίρες, με ό,τι μπορεί. Αυτό όμως δεν είναι ασφάλεια. Και λένε στα μαθήματα θαυμάτων, περιγράφει το Ρόκι από μια άποψη, το Ρόκι μέσα μας. Είναι σαν να σφίγγει το νου ένας κύκλος, μέσα στον οποίο ένας άλλος κύκλος τον περιδαίνει και ένας άλλος ακόμα, μέχρι που να μην μπορεί κανείς να διαφύγει ούτε και να ελπίζει για απόδραση. Επίθεση, άμυνα, άμυνα, επίθεση, γίνονται οι κύκλοι των ωρών και των ημερών
που προσδένουν το νου με βαριά ατσάλινα δεσμά σκεπασμένα με σίδερο και οι οποίοι ολοκληρώνουν την πορεία τους μόνο και μόνο για να αρχίσουν και πάλι. Δεν φαίνεται να υπάρχει διακοπή ούτε τέλος στο άλλο ένα και πιο σφιχτά δεσμά της φυλακής του νου. Οι άμυνες είναι η πιο ακριβή πληρωμή που απαιτεί το εγώ. Η αίσθηση απειλής που υποκινεί ο κόσμος είναι τόσο πιο βαθιά και τόσο μεγαλύτερη από τον παροξισμό και τη συναισθηματική ένταση που μπορείς να συλλάβεις, που δεν έχεις ιδέα τι ερήμωση έχει επιφέρει. Η αίσθηση της απειλής. Είσαι ο σκλάβος της. Δεν καταλαβαίνεις πόσα έχεις αναγκαστεί να θυσιάσεις. Εσύ που αισθάνεσαι το σιδερένιο της σφίξιμο στην καρδιά σου. Δεν συνειδητοποιείς τι έχεις κάνει για να τορπιλήσεις την Άγια Ειρήνη του Θεού με τους αμυντικούς μηχανισμούς σου. Επειδή βλέπεις τον Υιό του Θεού μόνο σαν ένα θύμα επίθεσης των φαντασιώσεων, των ονείρων και των ψευδαισθήσεων που έχει πλάσει. Και επίσης ανίσχυρο μπροστά τους, έχοντας την ανάγκη να αμυνθεί με ακόμη περισσότερες φαντασιώσεις. Άρα, Μαρία μου, αυτό που βλέπουμε είναι μία κατασκευή που το εγώ έχει φτιάξει και μας έχει περισφίξει μέσα της. Η κατασκευή της πεποίθησης ότι είμαστε ένα σώμα, που το σώμα έχει τις γνωστές αδυναμίες και στο τέλος βεβαίως πεθαίνει. Και αυτή η ταύτισή μας με το σώμα, όσο πιο βαθιά ταυτιζόμαστε, τόσο περισσότερο λησμονούμε αυτό που αληθινά είμαστε. Και βεβαίως έχουμε τόσο περισσότερη ανάγκη για άμυνα, για να προστατευτούμε. Και μας λένε τα μαθήματα θαυμά. Δεν είσαι ένα σώμα. Κρατάω αυτό που μας είπε τι ερήμωση έχει επιφέρει, αυτός ο φόβος, αυτή η αίσθηση μόνιμης απειλής. Και εδώ καταλαβαίνουμε πολύ καλά ότι για να απειλούμαστε, αν αυτός ο κόσμος εκεί έξω, οι ερμηνείες δηλαδή, έχω προβάλει εκεί έξω στον κόσμο, τότε αυτές με απειλούν. Καταλαβαίνω λοιπόν πως ήμουν πριν τις προβάλλω, σε τι κατάσταση ερήμωσης εσωτερικά, που ήμουν αναγκασμένη να τις προβάλλω έξω, να τις διώξω από μένα. Για να γλιτώσω. Για να γλιτώσω. Δεν γλιτώνω όμως, γιατί οι ιδέες αυτές, οι πεποιθήσεις αυτές, οι ερμηνείες αυτές είναι μέσα μου. Οπότε δεν μπορώ να γλιτώσω με αυτόν τον τρόπο, να μείνω έχοντας προβάλλει έξω και μετά να επιτίθεμαι σε αυτό που προβάλλω. Μας λέει λοιπόν το σημερινό μάθημα κάτι πολύ παράξενο, που αν το ακούσουμε με τα αυτιά του εγώ και ταυτισμένοι με το σώμα, μοιάζει πολύ παράλογο. Να μην προστατεύσω τον εαυτό μου αμυνόμενη. Ναι, γιατί δεν υπάρχει κάτι να το αντικαταστήσει ακόμα. Αν δεν ξέρει κάποιος με τι μπορεί να αντικαταστήσει την μία άμυνα, θα σκέφτεται τον Γκάντι. Δεν αμήνομαι και υφίσταμαι. Και στο τέλος με σκοτώνουν κιόλας. Ή τον Ιησού. Δεν αμήνομαι, τελικά με σταυρώνουν. Αν δούμε ακόμα και τη σταύρωση, ότι πίσω από τη σταύρωση είναι το μήνυμα της Ανάστασης, μπορούμε να φανταστούμε σε τι κατάσταση μεγαλειώδους δύναμης, αίσθησης, παντοδυναμίας πρέπει να βρισκόταν αυτό το άτομο ο Ιησούς, κάνοντας αυτή την πορεία και μία αμυνόμενος. Θα μπορούσε να έχει αμυνθεί 100 φορές, να έχει εξαφανιστεί από μπροστά τους, να έχει κάνει κάτι και να τους έχει εντυπωσιάσει και να έχουν καθυλωθεί. Τίποτα από όλα αυτά. Έβλεπε πέρα από τις προβολές, σε έναν κόσμο που ήταν αληθινός. Και δεν μετατοπίστηκε ούτε μία στιγμή από αυτό. Αν κάποιοι από εσάς σας έχει τύχει να μην αμυνθείτε από επιλογή, πρέπει να έχετε νιώσει αυτή τη δύναμη, τουλάχιστον ψήγματα αυτής της δύναμης. Συνεχίζουμε τώρα αυτό το μάθημα. Το να μην αμήνεσαι είναι δύναμη. Αποδεικνύει ότι αναγνωρίζεις τον Χριστό μέσα σου. Η επιλογή γίνεται πάντοτε μεταξύ της δύναμης του Χριστού και της δικής σου αδυναμίας. Δηλαδή αν θα ταυτιστώ με το σώμα ή αν θα θυμηθώ ότι είμαι πνεύμα θάνατο. Είμαι ο Χριστός. Και ακόμα αν δεν θυμηθώ, Ιουλία μου, να το δεχθώ και να ζητήσω βοήθεια από τον οδηγό μου, πάλι εκεί κοντά δεν θα με οδηγήσει. Βέβαια. Όταν δεν αμήνεται κανείς, οι επιθέσεις δεν μπορούν ποτέ να τον αγγίξουν. Επειδή αναγνωρίζει μια δύναμη τόσο μεγάλη που μπροστά τις επιθέσεις είναι μια ανοησία ή ένα ανόητο παιχνίδι που μπορεί να παίξει ένα κουρασμένο παιδί όταν νηστάζει και δεν θυμάται τι θέλει και γκρινιάζει. Το να μείνεται κανείς είναι αδυναμία. Διακηρύσει ότι έχεις απαρνηθεί τον Χριστό
και έχει φτάσει να φοβάσει το θυμό του πατέρα του. Πηγαίνει αρχιτυπικά εδώ και μας λέει ότι ο βασικός μας φόβος είναι ο φόβος για το Θεό, ότι το έχουμε καταστρέψει στη δημιουργία, επειδή φτιάξαμε το εγώ. Τι μπορεί να σε σώσει τώρα από την αυταπάτη ενός θυμωμένου Θεού, την τρομερή παρουσία του οποίου πιστεύεις ότι βλέπεις να ενεργεί πίσω από όλα τα κακά του κόσμου? Κοιτώντας τον εαυτό μας με τα μάτια του σώματος, νιώθουμε απειλή και ανάγκη να αμυνθούμε. Ανοίγοντας την πνευματική όραση, βλέπουμε τον εαυτό μας όπως τον δημιούργησε ο Θεός. Πνεύμα αθάνατο, ένα με τον Πατέρα του. Κοιτάμε πέρα από τα όνειρα σήμερα και αναγνωρίζουμε ότι δεν έχουμε ανάγκη να αμυνθούμε επειδή έχουμε δημιουργηθεί απρόσβλητοι, χωρίς καμιά σκέψη, επιθυμία ή όνειρο, στο οποίο η επίθεση να έχει κάποιο νόημα. Τώρα δεν μπορούμε να φοβηθούμε γιατί έχουμε αφήσει όλες τις τρομακτικές σκέψεις πίσω μας. Και καθώς δεν αμυνόμαστε, είμαστε προστατευμένοι, γαλήνια σίγουροι για την ασφάλειά μας τώρα. Μείνε ακίνητος μια στιγμή και στη σιωπή σκέψου πόσο άγιος είναι ο σκοπός σου. Με πόση ασφάλεια αναπαύεσαι ανέγκυχτος μέσα στο φως του. Τι είδους άμυνα θα ήταν ποτέ δυνατό να χρειαστεί από εκείνους που είναι μεταξύ των εκλεκτών του Θεού εξαιτίας της επιλογής του και της δικής τους επιλογής επίσης. Είναι η λειτουργία των διακόνων του Θεού να βοηθούν τους αδερφούς τους να επιλέγουν όπως και εκείνοι επέλεξαν. Ο Θεός έχει επιλέξει τους πάντες, αλλά λίγοι έχουν φτάσει να συνειδητοποιήσουν ότι το θέλημά του δεν είναι παραδικό τους θέλημα. Άρα εδώ ότι είναι η εκλεκτή του Θεού, δεν εννοεί ότι έχει διαχωρίσει κάποιους άλλους από κάποιους άλλους, είναι όλοι εκλεκτοί. Άλλωστε μας είπε ο Θεός έχει επιλέξει τους πάντες, αλλά λίγοι έχουν φτάσει να συνειδητοποιήσουν ότι το θέλημα του Θεού και το δικό τους είναι ένα. Με λίγα λόγια, αργά ή γρήγορα, όλοι θα το συνειδητοποιήσουμε. Σταδιακά όμως πηγαίνουμε λίγοι σε αυτή την αφύπνιση. Και εδώ που αναφέρει για τη λειτουργία των διακόνων του Θεού, θέλει να μας πει διάκονος, αυτός που υπηρετεί το θέλημα του Θεού, που είναι ίδιο με το δικό του. Εσύ που έχεις υποδηθεί ότι έχεις χάσει την ελπίδα, ότι ο πατέρας σου σε έχει εγκαταλείψει, ότι είσαι μόνος και τρομαγμένος σε ένα φοβερό κόσμο, να είσαι χαρούμενος τώρα. Αυτό το παιχνίδι έχει τελειώσει. Άφησε τη σημερινή μέρα να φέρει το τελευταίο κεφάλαιο πιο κοντά στον κόσμο. Στο καθένας να μπορέσει να μάθει ότι το παραμύθι που αντιλαμβάνεται με το τρομακτικό τέλος δεν είναι αληθινό. Τι ωραία νέα. Πρακτική εφαρμογή λοιπόν. Εάν έχεις εξασκηθεί στη συγκέντρωση της προσοχής έως τώρα, η σημερινή άσκηση θα είναι για σένα μια απόλαυση και θα θέλεις να διαρκέσει. Θα αρχίσουμε εστιάζοντας την προσοχή μας στη σκέψη της ημέρας για όσο περισσότερη ώρα είναι δυνατόν. 5 λεπτά είναι τώρα το λιγότερο που δίνουμε για να προετοιμαστούμε για μια μέρα στην οποία η σωτηρία είναι ο μόνος στόχος που έχουμε. 10 λεπτά θα ήταν καλύτερα και 15 θα ήταν ακόμα καλύτερα. Και καθώς η προσοχή μας σταματά να διασπάται και να φεύγει από το σκοπό μας, θα ανακαλύψουμε ότι μισή ώρα είναι πολύ λίγος χρόνος για να αφιερώσουμε στο Θεό. Και με ευγνωμοσύνη και χαρά θα είμαστε πρόθυμοι να αφιερώσουμε τον ίδιο χρόνο το βράδυ. Στη διάρκεια της ημέρας τώρα τι θα κάνουμε. Κάθε ώρα πολλαπλασιάζει την αυξανόμενη ειρήνη μας, καθώς θυμόμαστε να παραμένουμε πιστοί στο θέλημα που μοιραζόμαστε με το Θεό. Μερικές φορές ίσως 1 λεπτό, ίσως και λιγότερο, θα είναι το πιο πολύ που μπορούμε να προσφέρουμε στην αρχή της κάθε ώρας. Μερικές φορές θα ξεχάσουμε, το προβλέπει. Άλλες φορές οι ασχολίες του κόσμου θα μας περικυκλώσουν και δεν θα μπορέσουμε να αποσυρθούμε για λίγο για να στρέψουμε τις σκέψεις μας προς το Θεό. Όταν όμως μπορούμε, θα θυμόμαστε την αποστολή μας και την αγάπη Του κάθε μία ώρα και θα είμαστε πιστοί στο έργο μας ως διακόνοι του Θεού. Στην υπηρεσία, είπαμε, του θεμελήματός Του που είναι και δικό μας. Και θα καθίσουμε σιωπηλά και θα Τον περιμένουμε και θα ακούσουμε τη φωνή Του και θα μάθουμε τι θα ήθελε να κάνουμε την ώρα που έρχεται, ενώ ταυτόχρονα Τον ευχαριστούμε για όλα τα δώρα που μας έδωσε την ώρα που πέρασε. Τι αποτελέσματα θα επέλθουν από αυτή την πρακτική εφαρμογή, Μαρία? Με το πέρασμα του χρόνου και την εξάσκηση
Δεν θα σταματάς ποτέ να τον σκέπτεσαι και να ακούς τη γεμάτη αγάπη φωνή του να οδηγεί τα βήματά σου σε δρόμους γαλήνιους όπου θα περπατάς χωρίς να μείνεσαι καθόλου. Διότι θα γνωρίζεις ότι ο ουρανός βαδίζει μαζί σου. Θα επενθυμίσουμε στον εαυτό μας ότι αυτός παραμένει μαζί μας όλη τη μέρα και ποτέ δεν αφήνει την αδυναμία μας χωρίς την υποστήριξη της δύναμής του. Θα επικαλεστούμε τη δύναμή του κάθε φορά που αισθανόμαστε την απειλή των αμυντικών μηχανισμών μας να υπονομεύει τη βεβαιότητα του σκοπού μας. Θα σταθούμε ακίνητοι για μια στιγμή καθώς αυτός μας λέει «Είμαι εδώ». Και είναι κυριολεκτικό αυτό, δεν το λέει μεταφορικά. Μμμ. Το ακούς μέσα σου αυτή Ναι, τη φωνή. ναι. Μην φοβάσαι και μην δειλιάζεις. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι θα πετύχεις τον τελικό σου στόχο. Οι διακόνοι του Θεού δεν μπορούν ποτέ να αποτύχουν, επειδή η αγάπη και η δύναμη και η ειρήνη που ακτινοβολούν προς όλα τα αδέρφια τους προέρχονται από Αυτόν. Αυτά είναι τα δώρα του σε σένα και εμείς θα μοιραζόμαστε με όλους τους άλλους. Εδώ σε αυτή την απεικόνηση του Ιησού από το ζωγράφο Άγγελο είναι συμβολικά η στάση που είναι ωραίο να αποτυπώσουμε για να έχουμε μέσα μας. Όλη τη μέρα να είμαστε σε αυτή τη σύνδεση. Μμμ. Έτσι είμαστε οι διακόνοι της αγάπης. Ναι. Ωραία. Και ένα σχόλιο για το σχόλιο της Ρόρι. Λέει η Ρόρι, δύσκολο το σημερινό μάθημα. Ναι, Ρόρι, είναι δύσκολο εάν το βλέπεις από τη μεριά της ταύτισης με το σώμα και το εγώ. Αν για μια στιγμή μετατοπιστείς στην επίγνωση ότι είσαι πνεύμα αθάνατο, αυθόρμητα θα νιώσεις ότι δεν έχεις καμιά ανάγκη να υπερασπιστείς τίποτα, ακριβώς επειδή είσαι αθάνατη. Άρα, όταν το σημερινό μάθημα μας λέει ότι η ασφάλειά μου έγκυται στο ότι δεν αμήνομαι, με άλλα λόγια μας λέει μετατόπισε την εστίαση του νου σου από το σώμα στο πνεύμα και εκείνες τις στιγμές νιώθεις και είσαι άτρωτη. Από το λάθος νου στον ορθό νου. Μας καλεί λοιπόν όλο και πιο συχνά μέσα στη μέρα να το θυμόμαστε. Και ζητήσουμε βοήθεια γι' αυτό. Ρόρι, αν το κάνουμε μόνοι μας, θα δυσκολευτούμε πάρα πολύ. Αλλά ο βαθμός δυσκολίας στα θαύματα δεν υπάρχει στην πραγματικότητα. Βαθμούς δυσκολίας βλέπουμε εγώ εξαιτίας της αντίστασής μας. Ας είμαστε λοιπόν σε ετοιμότητα κάθε μία ώρα να θυμόμαστε ότι είμαστε πνεύμα αθάνατο. Άτρωτο. Τουλάχιστον, ένα βήμα που μπορούμε σίγουρα να κάνουμε, Ιουλία μου, είναι να δούμε ότι όταν πάμε να υπερασπιστούμε τον εαυτό μας, βρισκόμαστε σε κατάσταση φόβου. Και ακόμα και όταν επιτεθούμε, πάλι μπορούμε να αντιληφθούμε ότι είμαστε σε κατάσταση φόβου. Τουλάχιστον μπορούμε να κάνουμε αυτή τη διάγνωση. Να ξέρουμε ακριβώς τι μας γίνεται, να είμαστε συνειδητοποιημένοι, αν Και μη να τι άλλο. ζητήσουμε βοήθεια εκείνη τη Ναι, στιγμή. Ιουλία μου, και να ζητήσουμε βοήθεια εκείνη τη στιγμή. Ακριβώς. Γι' αυτό και το μάθημα σήμερα είναι κάθε μία ώρα. Ας το κάνουμε λοιπόν πράξη. Καλημέρα. Χαίρετε.